3 Φεβρουαρίου 1830. Τα πρωτόκολλα του Λονδίνου. Υπογράφτηκαν μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας. Αυτά περιλάμβαναν τις βασικές θεσμικές λειτουργίες και τα εδαφικά όρια του υποσύσταση βασιλείου της Ελλάδος. Σαν σήμερα, λοιπόν, πριν από 194 χρόνια, την 3η Φεβρουαρίου του 1830, υπογράφτηκε το πρώτο πρωτόκολλο του Λονδίνου, που έμεινε στην ιστορία ως πρωτόκολλο της Ανεξαρτησίας. Σύμφωνα με αυτό, ιδρυόταν το Βασίλειο της Ελλάδος, που θα απολάμβανε όλα τα δικαιώματα της πλήρους ανεξαρτησίας. Το καθεστώς του θα ήταν μοναρχικό και κληρονομικό κατά τάξη πρωτοτοκίας. Ο τίτλος του ανώτατου άρχοντα του νεότευκτου βασιλείου θα ήταν ηγεμόν κυρίαρχος της Ελλάδος. Η επιλογή του απέκλειε οποιοδήποτε γόνο από βασιλικό οίκο των κρατών που είχαν συνομολογήσει τις συνθήκες του Λονδίνου στις 6 Ιουλίου 1827, δηλαδή των μεγάλων δυνάμεων. Σύμφωνα με το δεύτερο πρωτόκολλο, ως ηγεμόνας του βασιλείου της Ελλάδος προτινόταν ο πρίγκιπας Λεοπόλδος του Σαξκόμπουργκ. Σύμφωνα με το τρίτο πρωτόκολλο, που υπογράφτηκε κατά απέτηση της Γαλλίας, καθορίστηκε ότι όλοι οι υπήκοοι του νεότευκτου βασιλείου ανεξαρτήτως του θρησκεύματός τους θα μπορούσαν να ανέλθουν σε όλα τα κρατικά αξιώματα. Το τρίτο αυτό πρωτόκολλο, λόγω του περιεχομένου του, έλαβε το χαρακτηρισμό περί του καθολικού δόγματος των κατοίκων της Ελλάδος. Επιπλέον, τότε επιβεβαιώθηκαν και τα εδαφικά όρια του νεότευκτου βασιλείου, στο οποίο θα παραχωρούνταν η Εύβοια, η Σκιάθος, η Σκόπελος, η Σκύρος και οι Κυκλάδες ανατολικά της Αμοργού. Όσον αφορά το διοικητικό καθεστώς της Κρήτης, αυτή θα υπαγόταν απευθείας στο Χεδίβι της Αιγύπτου, δηλαδή στον αντιβασιλέα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σχετικά με τη Σάμο, αυτή πλέον θα διοικείται από χριστιανό στο θρήσκευμα κυβερνήτη, ο οποίος θα διοριζόταν απευθείας από το Σουλτάνο. Η σύναψη των παραπάνω πρωτοκόλων προκάλεσε χαρμολύπη στους Έλληνες. Χαρά γιατί επιτέλους μετά από 10 χρόνια αγώνων αποκτούσαν ανεξάρτητο κράτος και λύπη γιατί οι ιστορικές περιφέρειες έμεναν εκτός της επικράτειας. Ως βόρειο σύνορο του βασιλείου θα ήταν η νοητή γραμμή Αχελώου, ή της Σπερχιού, εξαιρώντας την Ακαρνανία. Επιπλέον η Δωδεκάνησος και η Χίος δεν θα περιλαμβάνονταν στο νέο κράτος. Η εγχώρια αντιπολίτευση απέδωσε την ευθύνη για αυτή την κατάληξη στον κυβερνήτη Ιωάννη Καποδίστρια, θεωρώντας ότι απέτυχε να πείσει τις μεγάλες δυνάμεις για διευρυμένα σύνορα της χώρας. Το γεγονός είναι ότι τα παραπάνω πρωτόκολλα, με τα οποία ουσιαστικά αναγνωριζόταν η ανεξαρτησία του ελληνικού κράτους, έφυγαν έμεσα πολιτικά και προσωπικά τον Καποδίστρια. Αυτός ενώ είχε λάβει εντολή για να κυβερνήσει 7 χρόνια, στα μέσα της θητείας του ουσιαστικά καθαιρέθηκε και ορίστηκε νέος διάδοχός του σε μια νέα μορφή κρατικού φορέα, δίχως προηγουμένως να έχει υπάρξει καμία συνεννόηση μαζί του. Η δυσφορία του Καποδίστρια φαίνεται και από την απαντητική του επιστολή προς τους πρέσβεις των μεγάλων δυνάμεων, όταν επισήμως ανακοινώθηκε η υπογραφή των σχετικών πρωτοκόλων στις 9 Μαΐου 1830. Η δυσαρέσκεια του Καποδίστρια δεν ήταν μόνο για την αναθεώρηση του πρωτοκόλου του 1829, όπου ως βόρειο σύνορο της χώρας οριζόταν η νοητή γραμμή Αμβρακικού, Παγασιτικού, αλλά και γιατί δεν είχε προλάβει να ολοκληρώσει το έργο του, όπως το οραματιζόταν σε ορίζοντα 7 ετίας. Παρόμοια δυσαρέσκεια εξέφρασε και η ελληνική γερουσία, η οποία επέδωσε ένα υπόμνημα στους αντιπροσώπους των μεγάλων δυνάμεων στο Ναύπλιο, αναφέροντας, μεταξύ άλλων, τα εξής: οι Έλληνες της Στερεάς που πολέμησαν με πάθος για την ελευθερία τους, οι Κάσχοι και οι Ψαριανοί που αποτέλεσαν ανάχωμα στις τουρκοαιγυπτιακές ορδές, οι Σάμοι που αντιστάθηκαν στεναρά στις πιέσεις της υψηλής πύλης και οι Κρήτες που είναι οι θεματοφύλακες του Αιγαίου κινδυνεύουν με ενταφιασμό, εάν παραμείνουν εκτός της επικράτειας. Η μεγαλύτερη όμως έκπληξη προήλθε από την Αυστρία. Ο καγκελάριος Μέττερνιχ, ο οποίος ήταν ο ισχυρότερος πολέμιος της Ελληνικής Επανάστασης στο ξεκίνημά της, πλέον είχε μεταστραφεί ριζικά. Σχετικά με τα πρωτόκολλα του 1830 και την οριστήσα επικράτεια της χώρας, δήλωσε, αφού αποφασίστηκε η ίδρυση του ελληνικού κράτους, καλό θα ήταν να του δοθούν εκτενέστερα και ασφαλέστερα σύνορα.